Business χωρίς σύνορα συνέχεια. Στην προηγούμενη ενότητα σας υποσχέθηκα ή σας απείλησα ότι έχω στη διάθεσή μου 2 ή 3 ιστορίες που καταδεικνύουν τη δυνατότητα δημιουργίας investing synergies, δηλαδή επενδυτικών συνεργειών και joint ventures ανάμεσα σε πολύ ικανές, πολύ δυναμικές επιχειρήσεις του εξωτερικού και της χώρας. Αυτό μπορεί να ερμηνευθεί κατά το δοκούν, αν και πιστεύω ότι τα καλύτερα έρχονται παρά όλα αυτά που η διεθνής επικαιρότητα δημιουργεί αυτή την οικονομική θύελλα. Στην προηγούμενη συνέντευξη είχαμε τον έναν partner ενός γάμου. Τώρα έχουμε το δεύτερο, την Gold Air. Η Gold Air είναι μια εταιρεία που όσοι ταξιδεύουν με αεροπλάνα βλέπουν παντού να κινείται. Εγώ την θυμάμαι από τα πολύ παλιά μου χρόνια όταν έκανα τις πρώτες εκπομπές που λεγόταν Χρυσή Γη και αυτή ήταν η Gold Air και έτσι έχω μια γνώση, αλλά η γνώση μου περιορίστηκε στα αυτά που ήξερα. Φαίνεται ότι τα πράγματα κινήθηκαν ταχύτερα του αναμενωμένου. Αυτά όμως δεν είμαι ειδικός να τα πω. Εγώ έχω παρακαλέσει και έχω τη χαρά να έχω στο στούντιο έναν νεαρό, δυναμικό και νομίζω αποτελεσματικό άνθρωπο, τον Καλίνικο, ο οποίος είναι εκτελεστικός αντιπρόεδρος της εταιρείας και ο οποίος θέλει να μας πει ορισμένα πράγματα, αλλά θέλει να το πάει και το πράγμα κάπου αλλού. Θα ήθελα όμως να υποβάλω την παράκληση, λίγο να ακούσω τι είναι η Gold Air, μια σφαιρική παρουσία, κύριε Καλίνικο. Η Gold Air είναι ένας όμιλος εταιριών, ο οποίος δραστηριοποιείται καταρχήν, όπως είπατε και εσείς, στον τομέα του τουρισμού, εδώ και πάρα πολλά χρόνια, από το 1955, με τις δραστηριότητες στο handling, δηλαδή στην εξυπηρέτηση αεροπορικών εταιριών σε 26 αεροδρόμια στην Ελλάδα, στην Κύπρο και στη Βουλγαρία. Δεν είναι μόνο ο αριθμός των αεροδρομίων, αλλά και ο όγκος των εργασιών. Ακριβώς. Και τον αριθμό του προσωπικού, τον οποίο απασχολούμε. Ξεπερνάει στις αεροπορικές δραστηριότητες, ξεπερνάει τα 2.500 εργαζόμενους. Να σας πω, εκτός από τον τουρισμό, προσφέρεται και κάτι άλλο που έχει μεγάλη σημασία στην επιχειρηματικότητα, όπως είναι η οργάνωση συνεδριών. Βεβαίως. Εξειδικευόμαστε στα ιατρικά συνέδρια, τα οποία γίνονται κατά κόρον στην Ελλάδα, αλλά τώρα έχουμε επεκταθεί και στο εξωτερικό με ιατρικά συνέδρια που λαμβάνουν χώρα σε παγκόσμιο επίπεδο. Σε συνεργασία με μεγάλες φαρμακευτικές και θα διεξαχθεί και ένα πολύ μεγάλο συνέδριο στην Βραζιλία, στο Ρίο ντε Τζανέιρο, το καλοκαίρι του 2015. Το οποίο ελπίζουμε να στεφτεί με επιτυχία, γιατί θα είναι και το πρώτο παγκόσμιο συνέδριο που διοργανώνουμε. Μπορεί να πετύχετε, διότι είχα μια συνέντευξη με τον πρέσβη της Βραζιλίας, γιατί το καλοκαίρι που πέρασε το Σάο Πάολο είχε σαν τιμόμενη χώρα την Ελλάδα, αν έχετε υπόψη σας. Ναι, αλλά κάνετε και άλλα πράγματα, κάνετε και events, κάνετε και logistics, να περάσω γρήγορα και να πάω. Κατάλαβα, όταν λέτε τόσους χιλιάδες ανθρώπους και φτάνετε στη Βραζιλία, για μένα το μήνυμα αλλά και για τον κόσμο σας ακούει είναι σαφές. Θέλω να πάω εκεί που είναι το baby σας, η αγάπη σας. Ακριβώς. Και επειδή είναι μικρό, ελπίζω ότι θα το μεγαλώσετε. Δεν είναι και μικρό, είναι μεγάλο. Είναι ένα μεγάλο κομμάτι των δραστηριοτήτων του ομίλου μας. Είναι το κομμάτι των εμπορευματικών μεταφορών. Τι σημαίνει, κύριε τα οποία σημαίνει ότι κάνουμε διεθνείς εμπορευματικές μεταφορές από την Ελλάδα προς όλο τον κόσμο ή από όλο τον κόσμο προς την Ελλάδα με τα γνωστά μέσα μεταφοράς, είτε με αεροπλάνα, είτε με καράβια, είτε με φορτηγά και οδικά. Ειδικά στην Ευρώπη έχουμε το μεγαλύτερο δίκτυο διακίνησης εμπορευμάτων σε όλη την Ευρώπη με 48 διαδρομές που ενώνουμε 48 πόλεις σε όλη την Ευρώπη. Αυτή η βάση και αυτή η δυναμική εξέλιξη ήταν η γεννησιουργός αιτία που σας οδήγησε σε αυτή την συνέργεια με έναν γίγαντα στον χώρο αυτό όπως είναι οι αυστριακές γραμμές. Ακριβώς. Επειδή θέλαμε να καλύψουμε και να προσφέρουμε στους πελάτες μας μεγαλύτερες υπηρεσίες και εναλλακτικές υπηρεσίες μεταφοράς, οδηγηθήκαμε στη σύναψη συμφωνίας με τους κρατικούς αυστριακούς σιδηρόδρομους στο να ξεκινήσουμε ένα δίκτυο μεταφοράς εμπορευμάτων με τρένο. Κύριε Καλίνικε, είναι μόνο για να υπηρετήσετε τους υπάρχοντες πελάτες ή βλέποντας μπροστά, διότι δεν μπορεί κανείς να αγοράσει δύο πράγματα, την ποιότητα και την πείρα. Βλέπετε πράγματα που εμείς δεν βλέπουμε, δηλαδή υπάρχει μια εξελικτική πορεία που από τώρα προετοιμάστε για να ανταποκριθείτε. Μόνο αυτούς που έχετε ή έρχονται και άλλοι πελάτες? Κοιτάξτε, στόχος μας δεν είναι μόνο τους πελάτες που έχουμε να εξυπηρετήσουμε. Στόχος μας είναι ένα ευρύτερο όραμα που έχουμε εδώ και αρκετά χρόνια και προσπαθούμε να το υλοποιήσουμε. Το ευρύτερο όραμα είναι να μπορέσουμε να καταστήσουμε τη χώρα μας ως πύλη εισόδου εμπορευμάτων για την κεντρική Ευρώπη.
Δηλαδή εμπορεύματα που δεν αφορούν την Ελλάδα, αλλά αφορούν όλη την κεντρική Ευρώπη. Με συνεργό τις κινέζικες συνέργειες, δηλαδή όπως είναι η Costco ή και άλλες εταιρείες. Με συνεργό και σίγουρα χρησιμοποιώντας τα λιμάνια του Πειραιά και της Θεσσαλονίκης ως πύλες εισόδου. Όπως δηλαδή λειτουργούν τα λιμάνια στη Βόρεια Ευρώπη, του Ρότερνταμ, του Αμβούργου, του Κίελου, θέλουμε και η Ελλάδα να μπορέσει να αποκτήσει τα δικά της, να έχει τα δικά της λιμάνια που μπορούν να υποστηρίξουν αυτή τη δραστηριότητα. Αυτό είναι μια επιθυμία εμπορικού σχεδιασμού ή είναι μια εμπράγματη κατάσταση η οποία απομένει να υλοποιηθεί? Ήταν μια επιθυμία εμπορικού σχεδιασμού, τώρα υλοποιείται κιόλας. Ήδη έχουμε ξεκινήσει και κάνουμε. Για το baby, για το μωρό. Ακριβώς. Ίσως να είναι αυτό το μωρό. Ξεκινάει τώρα. Ήδη έχουν ξεκινήσει σειρμοί που ξεκινάνε από το λιμάνι του Πειραιά και καταλήγουν στην Τσεχία. Και επίσης υποστηρίζουμε και την αντίστροφη πορεία των εμπορευμάτων από την Τσεχία ή από την κεντρική Ευρώπη προς το λιμάνι του Πειραιά. Θέλω λίγο να μου δώσετε, ξέρετε, όταν γυμνάζεται κανείς μπορεί με τα δύο του χέρια να σηκώσει 25 κιλά 20 φορές. Με το ένα χέρι δεν μπορεί να σηκώσει 25 κιλά 10 φορές, δεν μπορεί να σηκώσει τίποτα. Αναρωτιέμαι λοιπόν, αυτός ο σχεδιασμός, αυτό το έργο θα μεγιστοποιήσει τις εμπορικές σχέσεις, που σημαίνει και πολλά σημαντικά πράγματα για την εθνική οικονομία? Πρώτον, δεν θα μπορούσαμε ένα τέτοιο έργο να το κάνουμε μόνοι μας. Θα ήταν αρκετά δύσκολο. Παρόλη τη μεγάλη τεχνογνωσία και εντοπιότητα που έχουμε σαν εταιρεία, χρειαζόμαστε. Ακριβώς. Μόνος σου μπορεί να πας γρήγορα, αλλά δεν μπορεί να πας μακριά. Αλλά η σημασία είναι να μπορέσεις να πείσεις και τον σωστό partner να έρθει να είναι μαζί σου. Ξέρετε, για να τον πείσει κανείς τόσο έμπειρος partner πρέπει να έχει στοιχεία αλήθειας και πραγματικότητας. Και αυτά διαισθάνομαι ότι η Gold Air τα φέρει. Διότι δεν μπορεί να δημιουργήσετε πλασματικές καταστάσεις. Έχετε δηλαδή δύο πραγματικά πράγματα. Είσαστε αυτοί που είσαστε και αυτό που είσαστε είναι αξιόπιστο και αναπτύσσετε μια οικονομική δραστηριότητα στη χώρα η οποία έχει σοβαρές, εδρασμένες ελπίδες ανάπτυξης. Είναι αυτό έτσι? Ακριβώς έτσι. Πείσαμε ότι το όνειρο μπορεί να υλοποιηθεί. Και για άλλους είναι εφιάλτης και για άλλους είναι εφιάλτης. Ακριβώς. Κύριε Καλίνη, και φοβάμαι ότι όπως ο χρόνος ο δικός σας δεν μπορεί να συμπληρωθεί και εδώ έχουμε λιγάκι περάσει, θα ήθελα να μου κάνετε μια σύντομη, αν είναι δυνατόν, εκτίμηση του οράματος του Πειραιά ως hub. Γιατί είστε ο πλέον ειδικός, έχω την αίσθηση. Ωραία. Το όραμα ξεκινάει από τον Πειραιά και θέλουμε να καταλήγει στην κεντρική Ευρώπη, αλλά το όραμα έχει και επεκτάσεις. Οι επεκτάσεις αυτές είναι η δημιουργία κάποιων κέντρων logistics, τα λεγόμενα εμπορευματικά κέντρα, τα οποία πρέπει να δημιουργηθούν στην Ελλάδα και θα φέρουν προστιθέμενη αξία σε όσα προϊόντα κινούνται από την Ελλάδα προς την Ευρώπη. Το βασικότερο όραμά μας είναι μέσα στα κέντρα αυτά logistics να μπορούμε να κάνουμε την λεγόμενη συναρμολόγηση, assembling, το οποίο αυτή τη στιγμή δεν γίνεται στην Ελλάδα, γίνεται στο εξωτερικό, σε ένα άλλο σημείο. Μια δημιουργική πραγματικότητα. Ακριβώς. Αυτό το γεγονός και από μόνο του μπορεί να δημιουργήσει θέσεις εργασίας πολύ σημαντικές για την ελληνική οικονομία, που μπορεί να φτάσουν, θα σας φανεί μεγάλο ίσως το νούμερο, 8 με 10.000 εργαζόμενους μόνο στο θριάσιο πεδίο. Ξέρετε, θα συνέχιζα, αλλά όταν μιλάτε για 8.000 και 10.000 ανθρώπους, αυτό είναι μια πολύ σημαντική ενότητα. Και επειδή ο χρόνος δεν μου επιτρέπει, θα ήθελα να σας απευθύνω μια απειλή ή πρόσκληση για έτσι σε ευθέτω χρόνο να έχουμε μια συζήτηση γι' αυτό, γιατί 8 και 10.000 θέσεις εργασίας είναι τουλάχιστον 50.000 άνθρωποι που μπορούν και αυτό είναι πολύ σημαντικό. Κύριε Καλίνη, και πρέπει να σας αποχωριστώ σε αυτό το σημείο. Σας ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστώ πολύ και εγώ σας ευχαριστώ πολύ και εύχομαι να το επαναλάβουμε. Ναι.